Πρωί, τι ωραία τα πουλιά που τσιρτσιρίζουν, τι ωραίο φως. Τι με τραβάς βίντεο ρε μαλάκα. Γεια σας, είμαστε οι Τρισάθλοι και έχουμε ένα βίντεο σχετικά με τους Vegas, τα φιλαράκια μας. Ελάτε από εδώ, μπορείτε να δείτε το υπόλοιπο κρου, τους μέγιστους Γιώργο και Λευτέρη. Ναι, αυτοί είναι, οι γνωστοί, οι πασίγνωστοι, οι δισεκατομμυρίουχοι. Ακριβώς, με τα πολλά λεφτά. Κάντε λίγο σκε. Είναι 7 η ώρα το πρωί. Καλημέρα. Είναι 7 απλά. Μόλις γυρίσαμε από έξω και είπαμε να κάνουμε ένα βίντεο σχετικά με τους Vegas, οι οποίοι τους είδα προχθές και με είχαν αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή τρελάθηκα. Δηλαδή ο Σταν, δεν θέλω να μιλάω πια για αυτό το άτομο βασικά. Ναι. Βασικά μπορεί να μην θέλει να μιλήσει, αλλά κλείσαμε τραπέζι σε αυτόν. Στην Νεάπολη. Κλείσαμε, Να ναι, μπορώ να στην Νεάπολη προχωρήσω είναι στην τώρα. Νεάπολη. Θα είναι ωραία εκεί, θα είναι καλά έτσι όπως έχουμε πληροφορηθεί, θα είναι πολύ όμορφα γιατί θα έχει και μπουφέ, θα έχει και θα είναι και ο Σάμ θα τραγουδάει και θα έχει πολλά άλλα ξένα συγκροτήματα και άλλους θα έχει το Χατζηγιάννη θα είναι και Vegas, γι' αυτό θα πάνε κατά κύριο λόγο για να είναι. Η είσοδος είναι 10 ευρώ χωρίς ποτό, χωρίς τίποτα. Τζαμπατζίδης μαλάκι. Δηλαδή για να πας εκεί θες ένα 50 στο νερό. Δηλαδή παίρνεις το 50, το βάζεις στο νερό, καταλάβατε. Ήταν αστείο. Το 50 στο νερό. Όχι, όχι. Λάζαρε, Στο νερό. όχι, Λάζαρε, όχι. Και εμείς θα μπούμε τζάμπα εκεί σε εκείνο το Οι Vegas όμως, πάρτι. πολύ ωραίοι. Αλλά θα ήθελα να Πήγαμε. ρωτήσω κάτι, μισό λεπτό να Ναι, ό,τι θέλεις, ό,τι θέλεις, εννοείται. Στους Vegas απευθύνομαι. Καμιά παρτούζα ρε μαλάκες. Βαράτε στις πρόβες. Μπροστά σε αυτό το θέμα Βαράτε κανένα θέλω. τέτοιο παρτούζες. Σε αυτό το θέμα Έτσι θέλω λίγο- να... Το κάνουμε να ανέβω πιο ψηλά, το παίρνει άλλοι καθόλου λίγο, τι γίνεται, Σε τίποτα. αυτό το θέμα θέλω Τι να πω. να εμβαθύνεις. μπω. Να μπεις μέσα. Να μπεις μες στο Ξέρεις τι θέμα. όμως έγινε. Είναι εδώ το θέμα και τους μπαίνει έτσι. Αφήστε με λίγο να σου πω. Τραγουδήσανε, να περίμενε εγώ κάτι. Ναι, εννοείται, ό,τι θέλεις. Τραγουδήσανε στο Mad οι Vegas. Μα Και ήταν χάλια, δηλαδή τραγουδούσαν αλλά ήταν playback. Δεν με άρεσε. Εγώ το κατάλαβα αυτό, επειδή είμαι πολύ ήταν playback. Μη γελάς ρε Γιάννη. ρε Γιάννη. Μαστουρωμένος είσαι ρε αγόρι μου. Λοιπόν, ακούστε να σου πω τι έγινε. Πετυχαίνω, περπατούσα στον δρόμο εντελώς ξαφνικά. Ήταν 9 η ώρα το βράδυ. Πήγαινα σπίτι, από την έξοδό μου. Είχα πιει πολύ, μία μπύρα λεμόνι αυτή την Άμστερ. Είχα μεθύσει. Λοιπόν, και πετυχαίνω τους Vegas και τους τρεις μαζί. Και με πού είσαι Λευτέρη, λέω ποιοι είστε εσείς. Οι Vegas με λένε. Α, γεια σας. Και πώς το έφερε η συζήτηση, φεύγουν λίγο οι άλλοι να πάνε να πάρουν τσιγάρο και ήμουν εγώ και ο Μαυρούλης. Ναι, τέλος πάντων, πώς το έφερε η συζήτηση και του λέω καμιά παρτούζα κάνει. Και μου λέει εγώ δεν κάνω τέτοιο και κάνω και το άλλο και διάφορο τέτοιο. Αλλά στην τελική μου το είπε ότι κάνει παρτούζες. Εγώ το ήξερα ότι κάνει από την αρχή παρτούζες, παιδιά, σας το λέω. Ναι. Το ήξερα. Και ένα άλλο, εκείνος που βγαίνει που είναι τρελάρας, Κάτσε, κάνε το λίγο, μπες λίγο στο νόημα. Όχι έτσι ρε, πάρ' τον εσύ. Είμαι ο Black Dragon εγώ, άρα ψάχνω το πλέον. Ωραία μαλάκα. Καίγεται ρε. Αναπτύρος Μάλμπουρο, δεν διαφημίζουμε. Είναι από το River Party, ναι. Το βλέπετε εδώ, είναι πολύ ωραίος. Και εκεί είχαν έρθει οι Vegas που λες και κάμερα μάν εσύ. Γιάννη. Στο River Party Γιάννη είχαν έρθει. Αλλά εκεί μ' άρεσαν εμένα γιατί ήταν ωραίοι. Ήταν σωστή. Με άρεσαν. Ναι, όντως. Με άρεσαν. Ήταν, ναι, όντως. Λίγο μόνο που ντυνόταν αυτή έβγαινε σαν παρτσακλό, έβγαινε λίγο σαν καρούμπαλο. Ήταν πολύ Αλλά με άρεσαν γιατί Εγώ τραγούδισαν. θέλω να πω κάτι στους Vegas, προσωπικά βασικά στους Vegas και σε όλους αυτό το είδος μουσικής, αυτό τα κλαρίνα. Θέλω να πω Vegas, δεν μου αρέσετε. Vegas, εντάξει, δεν μου αρέσετε. Σταματήστε το. Ωραία. Κάτσε. Ακού. Ακούτε ρε Vegas! Ακούτε ρε! Ακούς, Vegas! Που προκάλεσα εκείνο το παιδαρέλι σου. Τον Vegas, τον μικρό. Κάτσε γιατί Σταν, δεν είσαι σωστός τρεφέ. Δεν είσαι σωστός. Δεν είσαι. Δεν κολούσε ο Σταν. Εγώ λέω να πάω να φάμε κανένα τυρόπιτα σε λίγο. Ναι. Γιατί πείνασα τώρα και δεν μπορώ άλλο. Είμαι και ζαλισμένος.
Είμαι και κουρασμένος από τη δουλειά που δούλευα πολλές ώρες. Ναι, σήμερα. Εγώ προσωπικά δούλευα τόσο πολύ, ρε φίλε. Που θέλω να στείλω τα πολλά χαιρετίσματά μου στον Σταν, στον φίλο μου. Και Εγώ θέλω να πω γεια σου γιαγιά. συνεργάτη μου. Γεια σου γιαγιά. Με βλέπεις γιαγιά. Είμαι πολύ interact. Έλα μάνα. Και φτεδάκια σου είπα ρε πούστη μου, και φτεδάκια. Χόρευω, δεν ξέρω πώς μου ήρθε, αλλά μου αρέσει αυτό. Και που λες, ήμασταν εκεί τώρα, ήμασταν, δεν, προχθές ήμασταν, στο κάτω, στο μαγαζί. Ένα μαγαζί που έχει εδώ πέρα. Που είναι τα παιδιά όλα, μαζευόμαστε εδώ. Εκεί της ηλικίας μας. Και ήρθε ο Σταν σε μια φάση, σε λέω, αλήθεια σε λέω. Ήρθε, μπήκε μέσα και έπαθε πλάκα. Έπαθε, σε λέω, πλάκα. Και αυτό το μωρό έπαθε πλάκα. Το μωρό τρελάθηκε. Το μωρό τρελάθηκε, σε λέω. Trans, trans, χορεύω, trans, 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 χορεύω.